Κάνουμε την εισαγωγή μας, το ποιος είναι ο οδηγός μας για σήμερα. Ποιοι ήρθαν οι καλεσμένοι μας, ήρθαν μηνύματα από φίλους του Άρη, ρωτώντας τι γίνεται με το γήπεδο. Αν τα βρήκατε με το Τσίριο και αν δεν τα βρείτε, αν θα αλλάξετε στέγη. Τι γίνεται με το γήπεδο είναι ένα μεγάλο ερώτημα που μας απασχολεί τις τελευταίες μέρες. Είχαμε μια συνάντηση με το σίγμα του ΓΑΣΙΟ που κάνει τη διαχείριση του Τσιρίου. Έχουμε εκφράσει, να το πω σαν παράπονο, τις χρεώσεις του Τσιρίου. Οι άνθρωποι εκεί μας είπαν ότι μέχρι τη Δευτέρα Τρίτη το αργότερο θα δούνε το αίτημα που τους έχουμε θέσει εκεί για να μείνουμε να αγωνιζόμαστε στο Τσίριο, γιατί είναι κάτι που το θέλουμε και εμείς. Αλλά δυστυχώς εάν έρθουν πίσω και δεν είναι θετικές οι απαντήσεις, νομίζω σε αυτά τα λογικά θέματα που έχουμε συζητήσει, δυστυχώς θα πρέπει να αλλάξουμε έδρα. Κατατοπίστε μας λίγο, κύριε Δημοσιογράφο, έτσι για να καταλάβει και ο κόσμος, να καταλάβουμε και εμείς. Ποια είναι τα ποσά που ζητά το Τσίριο, ο ΓΑΣΙΟ, και ποια είναι τα ποσά που ζητά Ναι. Δεν θέλω να μπω σε αριθμούς, δεν είναι σωστό. Απλά να ξέρετε ότι με τις χρεώσεις γενικά που βρήκαμε με άλλα γήπεδα εκτός Τσιρίου είναι σχεδόν οι τριπλάσιες. Έχουν γίνει δηλαδή επαφές με διευθύνσεις άλλο γήπεδο? Φυσικά και έχουν γίνει επαφές. Δεν είναι κάτι που αυτό δεν πρέπει να το πούμε, γιατί δυστυχώς εάν δεν καταλήξουμε σε κάποια θέματα που μας απασχολούν πάρα πολύ με το θέμα του γηπέδου με το Τσίριο, πρέπει να έχουμε έτοιμη έδρα, να δηλώσει η ομάδα ότι θα αγωνίζεται την καινούργια περίοδο. Σαν ο φίλος 251 έστειλε νωρίτερα να σας στείλουμε το μήνυμα ότι ο κόσμος ανησυχεί, δεν θέλουμε με τίποτα να φύγει η ομάδα από τη Λεμεσό. Απλά είμαστε υποχρεωμένοι να σας το μεταφέρουμε. Είναι πολύ σεβαστό η γνώμη του κόσμου. Είναι κάτι που εγώ προσωπικά και το συμβούλιο που έχουμε είναι κάτι που μας απασχολεί πάρα πολύ. Ούτε εμείς θέλουμε να φύγουμε από το Τσίριο, αλλά έτσι προς ενημέρωση όλων των ανθρώπων του Άρη που αγαπούν την ομάδα και είναι κοντά, επειδή γνωρίζουν τις πληγές που έχει η ομάδα με το θέμα το οικονομικό, πρέπει να ξέρουν ότι αν αλλάξουμε έδρα είναι κάτι που θα ωφελέσει πάρα πολύ την ομάδα μας. Μιλάω πάντα για τον οικονομικό τομέα. Είναι κάτι που χρόνια πληγώνεται ο Άρης χωρίς να το καταλαβαίνουν σιγά σιγά. Οι χρεώσεις είναι τεράστιες για να αγωνιζόμαστε στο Τσίριο. Εύχομαι όλα αυτά να είναι μια προειδοποίηση για το Τσίριο ότι πρέπει να μαζί και τις τρεις ομάδες στη Λεμεσού, όχι μόνο εμάς, λίγο διαφορετικά με τις χρεώσεις για να μπορούμε να αγωνιζόμαστε στην έδρα μας που είναι το Τσίριο στη Λεμεσό. Και ιδιαίτερα τον Άρη που δεν κουβαλά και τον πολύ κόσμο ώστε να μπορέσει να προσθέσει κάποια χρήματα στα ταμεία. Δηλαδή πολλές φορές και κατά παρελθόν αναγκαστήκατε να βγάλετε από τη τσέπη σας χρήμα για να πληρώσετε το Τσίριο ή οποιαδήποτε άλλη ανάγκη, έτσι. Πάντα είναι από την τσέπη που βγαίνουν τα χρήματα στην ομάδα του Άρη, γιατί δυστυχώς η ομάδα μας δεν έχει τους φιλάθλους που έχουν οι άλλες δύο ομάδες στη Λεμεσού. Σίγουρα αυτοί οι φιλάθλοι που έχουμε εμείς είναι αγνοί και είναι φιλάθλοι που προσφέρουν στο μέγιστο για την ομάδα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι ένα θέμα, μπορώ να πω, από τα πιο σοβαρά που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή η ομάδα, που μας ενδιαφέρει να το λύσουμε το αργότερο μέχρι τη Δευτέρα Τρίτη για να γνωρίζει και ο κόσμος τι γίνεται με αυτό το θέμα. Λοιπόν, αφήνουμε λίγο το γήπεδο, αναμένουμε τις εξελίξεις όσον αφορά τον προγραμματισμό της ομάδας και Δημοσένους. Ο προγραμματισμός της ομάδας γίνεται με πολύ γοργούς ρυθμούς, μπορώ να πω. Δεν θέλουμε να βιαστούμε για τις νέες προσθήκες που θα έχουμε στην ομάδα. Θα έχουμε περίπου άλλους 7-8 ποδοσφαιριστές που θα εντάξουμε στο ρόστερ της ομάδας. Δεν θέλουμε να κάνουμε βιαστικές κινήσεις. Μπορώ να πω ότι καθημερινά το προπονητικό team ασχολείται με το θέμα των ποδοσφαιριστών. Έχουν περάσει πάρα πολλοί ποδοσφαιριστές
και από τους counter μας και από το προπονητικό team. Θα γίνει μια επιλογή, πιστεύω, τις επόμενες 15-20 μέρες για 5-6 ποδοσφαιριστές, 7 το πολύ, που θα εντάξουμε στην ομάδα και θα τους ανακοινώσουμε όλους. Για έναν Βραζιλιάνο που γράφτηκε, που αγωνιζόταν στη Super League. Κάθε μέρα γράφονται πάρα πολλά. Ναι, μιλούμε με ένα πολύ καλό ποδοσφαιριστή, μεγάλο όνομα που αγωνιζόταν στη Super League, αλλά ακόμη δεν έχουμε τίποτα το θετικό, γι' αυτό και δεν ανακοινώσαμε τίποτα. Επειδή έρχεται και ένα όνομα, δεν ξέρω αν ισχύει, αν συνάδει με αυτό τη Super League, Κεϊτά. Όχι, δεν έχει καμία σχέση με το Κεϊτά, απλά είναι όνομα όμως που σας ενδιαφέρει. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που αγωνιζόταν στην Τράσπορ στην Τουρκία. Δείξαμε ενδιαφέρον και με αυτόν περιμένουμε. Απλά μπερδέψανε το όνομα και γράψανε για τον Κεϊτά που ήταν στην Καλονή. Δεν έχει καμία σχέση. Όμως ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής, ο Κεϊτά που αγωνιζόταν στην Τράσπορ, σας ενδιαφέρει? Μας ενδιαφέρει, ναι. Γι' αυτόν έχουμε πει ότι ενδιαφερόμαστε. Μάλιστα. Μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Είναι και πολλά τα μεταγραφικά του Άρη. Και θέλουμε ένα δυνατό Άρη στη Λεμεσό, για να είμαστε ειλικρινείς. Θέλουμε μια ομάδα που να μπορεί όχι απλά να σωθεί από τη διαβάθμιση, αλλά να διαπρέπει, να χτίσει κάτι. Σίγουρα ο Άρης θα είναι η ομάδα ύφους όπως ήταν κάθε χρόνο. Αυτό θα είναι ένας όρος στην ομάδα, ότι θα μείνουμε σε αυτά τα τέμπο που ήταν πάντα η ομάδα. Απλά να ξέρουν όλοι ότι ο Άρης πλέον δεν θα είναι η ομάδα που μόνο με το ύφος ήταν. Θα κάνουμε ό,τι περνάει από τα χέρια μας για να είναι μια ομάδα δυνατή, να είναι σεβαστή στο Κυπριακό πρωτάθλημα. Είναι κάτι από τους στόχους που έχω θέσει, που είπα ότι από την πρώτη μέρα που είχα αναλάβει, ότι μ' αρέσει να είμαι νικητής σε ό,τι αγωνίζομαι, σε ό,τι κάνω, και γι' αυτό θα το δώσω και θα το εμπεδώσω μέσα στην ομάδα μου. Και κάτι τελευταίο, όσον αφορά τον Νικολόφσκι, πότε έρχεται Κύπρο? Ο Νικολόφσκι έχει υπογράψει, είναι πλέον στο προπονητικό team της ομάδας. Αν δεν κάνω λάθος, 17 Ιουνίου θα είναι στην Κύπρο και 24 θα ξεκινήσει η προετοιμασία της ομάδας. Μάλιστα. Στην Κύπρο. Μάλιστα. Πρόεδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά.